Guess who's back με καινούργιες ζωγραφιές και οργανωμένους μαρκαδόρους. Αχ, μου έλειψε πάρα πολύ να χρωματίζω. Πάμε να κάνουμε φούσκες. Περνάω πρώτα τον άχρωμο μαρκαδόρο και μετά τα 3 άλλα χρώματα. Και ξανά τον άχρωμο μαρκαδόρο για να κάνουμε blend. Αυτή η ζωγραφιά θέλει λίγο υπομονή, γιατί είχα να κάνω πολλές φούσκες, τόσες πολλές που πιάστηκε το χέρι μου. Στη συνέχεια, με το αγαπημένο σας τζελ λευκό στυλό, θα φτιάξετε άπειρα κυκλάκια. Αν δεν έχετε υπομονή, μην το επιχειρήσετε καν. Για να πάρει λίγο διάσταση, γιατί μου φάνηκε πολύ flat, χρησιμοποίησα ένα απαλό ροζ για να κάνω σκιάσεις. Για καλύτερο αποτέλεσμα, δεν πρέπει να αφήνεις τη μελάνη να στεγνώνει, που σημαίνει ότι πρέπει να αλλάζεις τους μαρκαδόρους γρήγορα. Οπότε έφτιαξα αυτό το σύστημα, γιατί κόντεψα να πάθω κράμπα στο χέρι μου. Αχ, δεν έχετε ιδέα πόσο μου έχει λείψει όλο αυτό. Έχω πάνω από μια εβδομάδα να χρωματίσω, γιατί πρώτα έχουμε πάει στο Ναύπλιο και μετά Βρυξέλλες. Οκ, νομίζω έχω αρχίσει και βελτιώνομαι στις γούνες. Είμαι πολύ χαρούμενη με το πώς βγήκαν τα ζωάκια μου. Νομίζω πως κατέληξα ότι χρειάζονται ξυλομπογιές για να πετύχει το τέλειο τρίχωμα. Το συγκεκριμένο coloring book το πήρα από Βρυξέλλες και λέγεται Cozy Cuties από Coco Wyo. Ωστόσο, σίγουρα θα το βρείτε στο Amazon Γερμανίας που δεν περνάει τελωνείο. Βέβαια, το χαρτί αυτό είναι πιο χοντρό από το Gear Moments που έχω. Τελικά, νομίζω ότι προτιμώ το λεπτό χαρτί, γιατί ένιωσα ότι εδώ χρησιμοποιώ περισσότερη μελάνη. Τελειώσαμε όμως, οπότε πάμε να δούμε το τελικό αποτέλεσμα. Πάρα πολύ cute σελίδα, όντως. Δεν θέλω να ξαναδώ φούσκα στη ζωή μου, αλλά το αποτέλεσμα άξιζε. Πάω να κάνω όμως τώρα διατάσεις στα χέρια μου, γιατί έχουν κοκαλώσει. Ποιο σας αρέσει πιο πολύ, το Girl Moments ή αυτό?